Λοιπόν, Παντελή, ψάχνω να πάρω αμάξι. Εντάξει, spoiler, έχω ήδη πάρει αμάξι και το ξέρεις. Αλλά επειδή είχαμε κάνει schedule αυτό το επεισόδιο πριν το πάρω. Αλλά γενικά, ας πούμε ότι ψάχνω αμάξι. Και αυτό το έχω τώρα 8 χρόνια. Είναι παραδοσιακό αμάξι SUV με ταχύτητες manual. Καιρός ήρθε και εγώ να αναβαθμιστώ. Του περασμένου αιώνα. Του περασμένου αιώνα, ναι, ένα πεζό. Και τώρα θέλω να πάρω κάτι πιο καλό. Σαν midlife crisis νομίζω ταιριάζει πολύ αυτό. Γιατί 100%. πρέπει να πάρεις σαν 45 ποδεύοντας τα 50 να πάρεις μια κούρσα, ένα ωραίο αυτοκίνητο, μια Mercedes. Αλλά γενικά, ναι, θέλω να πάρω αμάξι και θέλω τις συμβουλές σου. Δεν ξέρω, γενικά ασχολείσαι με αμάξι. Ξέρεις από αμάξι ή είμαστε και οι δύο άσχετοι? Άσχετος είμαι. Ωραία. Αλλά εγώ είμαι της φιλοσοφίας ότι αλλάζεις αμάξι κάθε 3-4 χρόνια. Ναι, λοιπόν, άκου να δεις. Γιατί. Για πες. Αυτό θέλω να συζητήσουμε. Γιατί ξέρω ότι είσαι αυτής της φιλοσοφίας, ενώ εγώ είμαι λίγο πιο παραδοσιακός. Ας πούμε, τώρα το έχω 8 χρόνια και σκεφτόμουν να το κρατήσω ακόμα παραπάνω. Ναι. Αλλά ναι, για πες. Να φτύσει αίμα κανονικά. Αυτή η αίμα, ναι. Να πέφτουν κάτω οι ζάντες. Για πες εσύ. Να κρεμνούνται τα αμορτισέρ. Κοίταξε να δεις. Νομίζω ότι το αυτοκίνητο πλέον είναι gadget, είναι τεχνολογία. Ναι. Δηλαδή, νομίζω δεν θα κρατούσεις iPhone 8 χρόνια, έτσι δεν είναι? Όχι, θα αισθανόσουν ότι είσαι σε ένα περασμένο αιώνα, ξέρω εγώ, ότι ζεις. Η τεχνολογία θα σε είχε προσπεράσει πάρα πολύ. Σωστά. Νομίζω το αυτοκίνητο είναι το τελευταίο πλέον έτσι είδος καθημερινής χρήσης, να το πούμε, το οποίο πλέον μπήκε σε αυτόν τον κύκλο του gadget. Παλιότερα, σκεπτόμενος, ας πούμε, τους γονείς μας και τα λοιπά, το αυτοκίνητο ήταν σαν σπίτι. Το αγόραζες, το κρατούσες 20 χρόνια, ναι, χαλούσε, το πετούσες και πήρες ένα καινούριο αυτοκίνητο. Δηλαδή, ο μπαμπάς μου στη ζωή του πρέπει να οδήγησε, ξέρω εγώ, 5 αυτοκίνητα. Τι να σου πω τώρα. Εντάξει, και εγώ είμαι 45 και έχω οδηγήσει 8 μέχρι τώρα. Φαντάσου. Και τα τελευταία χρόνια θεωρώ ότι πλέον έχει περάσει σε μια ειδική κατηγορία του gadget το αυτοκίνητο. Οπότε πάνω από 3-4 χρόνια μένεις πίσω τεχνολογικά. Μένεις πίσω σε θέμα ασφάλειας. Είναι άλλο το μένεις πίσω σε θέμα connectivity. Άλλο το κινητό και άλλο το αυτοκίνητο όμως. Έτσι. Εντάξει, ίσως απλοϊκή σύγκριση που κάνω, αλλά την έκανα γιατί το κινητό μπήκε σε αυτή τη διαδικασία. Το κινητό πότε, τη δεκαετία τις αρχές 2010, τέλη της δεκαετίας του 2000, ξέρω εγώ, με το iPhone. Ναι. Και ξαφνικά το κινητό έγινε αυτό το είδος το οποίο πάνω από 2 χρόνια, πάνω από 3 χρόνια πλέον θέλει αλλαγή. Σωστά. Το αυτοκίνητο άργησε να μπει. Νομίζω ότι τα αυτοκίνητα μπήκαν την τελευταία 5ετία-6ετία, ίσως με την Tesla να ξεκίνησε η όλη, όπως έγινε με το iPhone, ας πούμε, της Apple. Νομίζω με την Tesla ξεκίνησε αυτή η διαδικασία στα αυτοκίνητα. Αυτό που λες τώρα όμως, το θεωρείς ότι είναι νοοτροπία βρετανική ή νοοτροπία, ας το πούμε, παγκόσμια? Εντάξει, ας εστιάσουμε στην Ελλάδα, γιατί δεν ξέρω αν στην Ελλάδα ισχύει αυτό ακόμα, ότι το βλέπουμε σαν gadget. Ναι και όχι. Νομίζω είναι ο συνδυασμός του ανθρώπου, το πώς εσύ βλέπεις το κομμάτι αυτοκίνητο, και ταυτόχρονα το όλο σύστημα γύρω από την αγορά αυτοκινήτου στη χώρα που ζεις. Ναι. Και στην Αγγλία που ζούμε εμείς, νομίζω ότι η αγορά αυτοκινήτου είναι στημένη με ένα τέτοιο τρόπο που να σου δημιουργήσουν να υπάρχει η δυνατότητα, τέλος πάντων, να χρησιμοποιείς το αυτοκίνητο ως ένα είδος που το αντικαθιστά συχνά. Και είναι και λίγο σαν subscription, θα το πούμε συνέχεια. Ας πούμε, πάντως να σου πω για την Ελλάδα, η νοοτροπία, ας πούμε, δηλαδή οι πιο πολλοί, όλοι σχεδόν που ξέρω, είναι αυτό που είπες πριν. Το κρατάμε μέχρι να πεθάνει. Δηλαδή ο πατέρας μου είχε ένα Audi Turbo Super, όταν το πήρα ήταν φοβερό αμάξι, τελείως midlife crisis αυτοκίνητο, το Audi που έχει. Έτσι. Και τώρα το Audi είναι υποδιάλυση. Πάει και το φτιάχνει, δίνει ένα σωρό λεφτά, αλλά λέει εντάξει, εγώ με αυτό θα πεθάνω που λέει ο λόγος. Ναι. Μπορείς, ξέρω, οικονομικά, εντάξει, μπορείς να πάρεις ένα μεταχειρισμό. Όχι, αυτό. Το έχεις οδηγήσει ποτέ? Το Audi του πατέρα μου? Ναι, πολλές φορές. Εντάξει, μια χαρά. Αλλά... Και πώς νιώθεις να μπαίνεις μέσα? Εντάξει, τρίζει. Πώς θα το πω, δηλαδή το οδηγώ και τρίζει το αμάξι. Τρίζει. Ανάβει το condition, ξέρω εγώ, και ακούγονται διάφοροι ήχοι και λες τώρα αυτό έτσι είναι. Ακριβώς. Ναι, τα φώτα, η μεγαλύτερη τέτοια εμένα είναι γιατί οδηγάω, όταν γυρνάμε Ελλάδα, οδηγάω και του μπαμπά μου και του πεθερού μου το αυτοκίνητο. Εκεί που μου κάνει τη μεγάλη διαφορά είναι τα φώτα τη νύχτα. Τα φώτα, Εντάξει, είμαστε και mid-Greek crisis. Έχουμε και πρεσβειοποία πλέον. Τα πράγματα είναι λίγο ζόρικα στο κομμάτι των ματιών. Και μιλάμε, μπαίνω και κάνω σταυρό μου το βράδυ, δεν βλέπω τίποτα. Ναι.
Ναι, τίποτα. Χαλκιδική νύχτα τώρα. Που δεν έχει και φως ο δρόμος. Ναι, ελληνικός δρόμος, χωρίς φως. Χαλκιδική νύχτα και να γυρίσεις τώρα εσύ με το Αβένσις, ξέρω εγώ. Εντάξει, κάνεις την προσευχή σου κανονικά. Τώρα το πρώτο σου αμάξι στην Ελλάδα, εγώ ας πούμε θυμάμαι το πρώτο μου αμάξι που έμαθα να οδηγώ και ενηλικιώθηκα με αυτό, ήταν του πατέρα μου το παλιό, το Nissan Cherry. Που εντάξει, κάποιοι ίσως παλιότεροι το ξέρουν σαν Datsun Cherry, αλλά ήταν το Nissan Cherry. Που ήταν το Nissan Sunny πιο μικρό, ας πούμε. Και το οποίο το έλειωσα εκείνο, ας πούμε, θυμάμαι. Περιφερειακό Θεσσαλονίκης να οδηγάω, να πηγαίνω με 100 και να σβήνει ο κινητήρας και εκεί που τρέχω να το ανάβω για να συνεχίσει. Δηλαδή τραγικές καταστάσεις. Εσύ τι είχες? Εγώ είχα 1998 Bordeaux Peugeot 106. Μάλιστα. Okay. Ναι. το οποίο Peugeot 106, εντάξει, γαλλικό αυτοκίνητο, πρέπει να ήμουν σε συνεργείο κάθε εβδομάδα. Τότε τουλάχιστον τα γαλλικά αυτοκίνητα είχαν αυτή τη φήμη. Στη δική μου περίπτωση επιβεβαιώθηκε η φήμη 100%. Εντάξει, εγώ επειδή είμαι πολύ ψήρα στη φάση, αυτό που είπες, τρίζει. Μιλάμε, αυτό το πεζό έτριζε από παντού. Δηλαδή έμπαινες μέσα, έτριζε η θέση. Ξεκινούσε, ξέρω εγώ, τρίζαν τα πλαστικά πάνω από την οροφή. Ναι, εντάξει, άστα να πάνε. Αυτό που μου έχει μείνει από το πεζό, το οποίο πέρασα, έτσι, όπως λες, 4-5 χρόνια που το έλειωσα κανονικότατα, ήταν το τιμόνι. Παρκάρισμα με πεζό 106 και να σε βλέπει κανένας απ' έξω και να νομίζει ότι παίζεις box μες στο αυτοκίνητο κανονικά. Δεν ήταν υδραυλικό. Τιμόνι. Όχι βέβαια. Φουλ μηχανικό τιμόνι. Σε στάση δηλαδή δεν γύριζε αυτό το τιμόνι κανονικά. Με αυτό έφυγες από Ελλάδα ή είχες πάρει άλλο μετά? Όχι, είχα αλλάξει. Τι είχες πάρει μετά? Είχα αλλάξει, πήγα σε Ιταλικά μετά και από Ελλάδα έφυγα με κανένα δεν έφυγα, το άφησα πίσω στην Ελλάδα. Αλλά είχα το Fiat το Bravo. Μάλιστα. Το Fiat, ωραίο αυτοκίνητο. Ωραίο. Είχα και μια τρέλα εγώ με τα Ιταλικά και με Αλφα και τέτοια και ήταν πολύ πολύ δυνατό το Fiat το Bravo. Εγώ είχα πάρει το Peugeot το Corsa, δηλαδή όταν σου παντρεύτηκα και μετά με το Peugeot το Corsa που τότε είχε πρωτοβγεί το καινούργιο το μοντέλο το Corsa. Ήταν πολύ ωραίο τότε. Τώρα το ίδιο Corsa πριν κάνα 2 χρόνια το νίκασα σε ένα νησί και λέω Παναγιά μου τι αμάξι είχα, ήταν χάλια. Πώς το οδηγούσα αυτό το πράγμα. Αλλά τότε μου φαινόταν και θυμάμαι τότε όταν το είχα πάρει τον πρώτο μήνα το τράκαρα κιόλας, ό,τι να είναι, εντάξει. Αλλά αυτό το θυμάμαι με γλυκιά ανάμνηση. Πιο πολύ το Cherry βέβαια, γιατί ήταν το πρώτο, ας πούμε. Επίσης βέβαια είχα μάθει να οδηγήσει εκείνο και το στούκαρα σε κάθε στροφή το γρατζουνούσα εκείνο. Εννοείται. Το είχα σκίσει. Καθρέφτες σε κάδους έχουν φύγει. Ναι. Το κασετόφωνο το έβγαζες, τη φάτσα δεν από το κασετόφωνο από το CD. Δεν έβγαινε. Εγώ είχα και τέτοια. Ξέρεις που το βράδυ να βγάζεις το κασετόφωνο, το βάζεις στη θικούλα και στον τουλαπάκι. Να μην κλέψει το CD. Εντάξει, πολύ πλάκα. Ωραία χρόνια. Ωραία. Πάντως το αμάξι στην Ελλάδα γενικά και τότε και τώρα είναι απαραίτητο. Έτσι. Δεν υπάρχει. Δεν μπορείς να ζήσεις χωρίς αυτοκίνητο, έτσι. Πολύ δύσκολα. Νομίζω όμως και εδώ ισχύει, τουλάχιστον για μένα. Εντάξει, αν και βέβαια υπάρχει, τώρα είμαστε Ρέντινγκ, εσύ Λονδίνο. Εξαρτάται που μένεις. Ναι, υπάρχουν βέβαια συγκοινωνίες, καμία σχέση με Ελλάδα. Πολύ πιο ευρέως διαδεδομένο το δίκτυο και πολλές γραμμές και λεωφορεία και ιστορίες, χαμός. Αλλά και πάλι, δηλαδή, προσωπικά εγώ δεν μπορώ να ζήσω χωρίς αυτοκίνητο. Δηλαδή... Και για μένα δύσκολο θα ήταν, ειδικά τώρα που μένω εκτός πόλης, ξέρω εγώ, σε χωριό. Χρειαζόμαστε αυτοκίνητο για τα πάντα. Για τα σχολεία των παιδιών, για να βγούμε να κάνουμε τα ψώνια μας, να πάμε να πιούμε ένα καφέ. Χρειαζόμαστε αυτοκίνητο. Παρ' όλα αυτά, νομίζω ότι αν είσαι σε κέντρο πόλης, ειδικά αν είσαι μέσα στο Λονδίνο, το αυτοκίνητο μάλλον είναι δύσκολο. Ναι, δεν νομίζω ότι χρειάζεται κιόλας. Δεν το συζητάμε ότι για συγκοινωνίες υπάρχει πάρα πολύ εύκολη πρόσβαση. Ψώνια online, σούπερ μάρκετ, τα πάντα. Αν δεν έχεις σε αυτό της Ελληνίδας μαμάς ότι πρέπει να διαλέξω τις ντομάτες μου και τα φρούτα μου και είσαι ok με το να σου φέρνουν ό,τι διαλέξουν αυτοί, δεν χρειάζεται το αυτοκίνητο. Σωστά. Για να μην πούμε για το πάρκινγκ στις πόλεις μέσα, όπου είναι τεράστιο πρόβλημα, έτσι. Ναι. Αλλά ναι, νομίζω στη δική μου φάση θα ήταν πολύ δύσκολο να είμαι χωρίς αυτοκίνητο. Ναι, με 2 μικρά παιδιά, ειδικά εσύ, με τίποτα. Ναι. Για το τι αμάξι να πάρω, βέβαια, όπως έχω πει, spoiler alert, έχω ήδη διαλέξει, έχω ήδη παραγγείλει αυτοκίνητο. Αλλά εγώ όταν είχα στο μυαλό μου ότι θα πάρω αμάξι, όταν λιώσει το Peugeot που έχω τώρα και θα πάρω ένα καινούριο, έλεγα
Θα πάρω ηλεκτρικό, τέλος. Δηλαδή θα πάρω EV, όπως τα λένε εδώ, ηλεκτρικό, είναι το μέλλον, είναι και για το περιβάλλον, μπλα μπλα μπλα. Λένε κιόλας ότι και στην Ευρωπαϊκή Ένωση και στην Βρετανία μετά από κάποιο έτος και μετά θα σταματήσουν να πουλάνε πέτρολ. Πώς το είναι στα ελληνικά, βενζίνη. Εσύ θα έπαιρνες, εσύ έχεις ηλεκτρικό. Έτσι, Εγώ έχω ηλεκτρικό. Έχω ηλεκτρικό. Αλλά μου έχεις πει ότι υπάρχει ένα θέμα με το range ακόμα. Δηλαδή, μου έχεις πει περίπτωση, θα αφήσω να το πεις, αλλά πες μου λίγο την περίπτωση που πήγες μέχρι τον αδερφό σου, ξέρω εγώ, και γύρισες και πάλι έπρεπε να το βάλεις να το φορτίσεις. Κοίταξε, καταρχάς το ηλεκτρικό εμένα μου έκατσε κατά κάποιο τρόπο. Δηλαδή, στη φάση που το πήρα δεν έψαχνα πραγματικά να πάρω ηλεκτρικό αυτοκίνητο. Τελείωνε το PCP μου, που εξηγήσουμε τι είναι και το PCP, αλλά τελείωνε το PCP μου από το προηγούμενο αυτοκίνητο. Μου έκαναν μία προσφορά και ουσιαστικά με ίδια λεφτά έπαιρνα καινούργιο αυτοκίνητο ηλεκτρικό. Θα ήταν χαζομάρα να μην το έπαιρνα. Χωρίς ιδιαίτερη έρευνα. Κοιτώντας βέβαια προς τη μεριά της Tesla πολύ συχνά το τι γίνεται. Και τέλος πάντων το πήρα. Υπερευχαριστημένος από την άποψη της κύλησης, το πόσο smooth είναι, δεν το συζητάμε, επιτάχυνση από τον ηλεκτροκινητήρα, επιταχύνσεις κτλ. Είναι εντελώς άλλος κόσμος σε σχέση με τη βενζίνη, σε σχέση με το μηχανικό κινητήρα. Από εκεί και πέρα το range είναι κάτι το οποίο πρέπει η τεχνολογία πρέπει να επενδύσει σε αυτό το πράγμα ώστε να μεγαλώσουν τα range. Δηλαδή, εγώ έχω αυτή τη στιγμή ένα range γύρω στα 280 μίλια, το οποίο νομίζω είναι πάνω κάτω και ο μέσος όρος της αγοράς. Είναι στο χαρτί αυτό ή πραγματικό range? Πραγματικό είμαστε στα 250-255, εξαρτάται από τις θερμοκρασίες, εξαρτάται άμα έχει κρύο, άμα έχει ζέστη, πώς συμπεριφέρεται η μπαταρία. Ναι. Υπάρχουν τα Tesla που είναι long range, υπάρχει το καινούργιο της BMW, το iX3, το οποίο έχει ένα τρελό range, δεν θυμάμαι τώρα, 700 μίλια, ξέρω εγώ, κάτι τέτοιο τρελό, ναι, χωρητικότητα μπαταρίας απίστευτη. Αλλά αν μιλάμε για το μέσο όρο της αγοράς, το 80% των ηλεκτρικών αυτοκίνητων της αγοράς, αυτό είναι το range, γύρω στα 250 με 300 μίλια. Πράγμα που σημαίνει ότι πρέπει να κάνεις ένα διαφορετικό planning γύρω από το ταξίδι σου. Οτιδήποτε πάνω από τα 100 μίλια μονής διαδρομής και να γυρίσεις πίσω, θα πρέπει να το κάνεις plan ώστε κάπου να φορτίσεις. Τότε που είχα πάει στο Cambridge από εδώ πέρα, ήμουνα μέσα στο range, υπολόγιζα ότι θα γυρίσω στο σπίτι με 15%, κάτι τέτοιο. Η BMW δεν μ' άφησε να γυρίσω, μου ζήτησε να φορτίσει. Ναι, σε έβγαλε μήνυμα, πρέπει να φορτίσεις. Ναι, και μάλιστα μου είπε και πού να πάω να φορτίσω κτλ. Έχει πλάκα το όλο σύστημα, το πώς είναι στημένο. Φυσικά μπορείς να το ρισκάρεις και να το πάρεις πάνω σου και να πεις ότι εγώ ξέρω ότι γυρίζω με 15% και είμαι εντάξει. Αλλά αν μπλέξεις σε κάποια κίνηση, αν μπλέξεις σε κάποια φάση που θα χρειαστείς μπαταρία, μπορεί να μείνεις. Βέβαια, η φόρτιση ενδιάμεση είναι αστεία. Έτσι, σταμάτησα για 13 λεπτά και φόρτισε 30%-40% μέσα σε 13 λεπτά. Δηλαδή, οι φορτίσεις είναι πάρα πολύ γρήγορες. Σε γρήγορους φορτιστές, ναι, σε fast chargers έξω. Οπότε, νομίζω ότι όλη η διαδικασία πρέπει να στήσεις το ταξίδι σου, πρέπει να στήσεις τη χρήση του αυτοκινήτου σου με ένα διαφορετικό τρόπο από ό,τι έχει συνηθίσει. Σταματάω στο βενζινάδικο, βάζω βενζίνη και συνεχίζω το ταξίδι μου. Ναι, εδώ στην Αγγλία και γενικά στην Ευρώπη πρέπει να υπολογίζεις αυτό που είπες στο ταξίδι. Δηλαδή, εγώ μου αρέσει να πηγαίνω ταξίδι και στην Ευρώπη. Σκέψου και το άλλο, ότι θα πρέπει σε κάθε ξενοδοχείο που θα πας για εκπαίδευση να έχει φορτιστεί το ξενοδοχείο. Που περιορίζει σημαντικά τις δυνατότητές σου, έτσι, το που θα πας να μείνεις. Ίσως είναι και τα πιο ακριβά ξενοδοχεία αυτά. Σωστά. Επίσης είναι και το άλλο ένα που δεν μου αρέσει ακόμα με το range, είναι ότι όπως είπες επηρεάζεται από τα πάντα. Από το κρύο, από τη ζέστη, air condition, όχι air condition, ζέστη, κρύο, βάρος. Δηλαδή κάπως υπάρχει ένα ελαφρώς άγχος και ένα ελαφρώς κάτι στο πίσω μέρος του κεφαλιού σου. Πάντα πρέπει να έχεις και να σκέφτεσαι. Βέβαια είμαι σίγουρος ότι σε 4-5 μπορεί και λιγότερο χρόνια το range θα αυξηθεί ήδη. Είπες η BMW X3 βγάζει 800. Μπορεί σε 3 χρόνια το range να είναι και μεγαλύτερο σε όλα τα αυτοκίνητα και να υπάρχουν φορτιστές παντού πλέον περισσότεροι. Παντού. Και να μην έχει πλέον αυτό το άγχος του τι θα γίνει αν μείνω. Ακριβώς. Ναι. Αλλά αυτό, δηλαδή όταν διαλέγω τώρα για αυτοκίνητο, νομίζω ότι αυτό με προβληματίζει. Επίσης το άλλο που με προβληματίζει είναι ότι είναι σίγουρα 10.000 πιο ακριβά. Αν τα πάρεις με οποιαδήποτε μέθοδο, αν τα πάρεις, είναι πιο ακριβά και
Ναι, δηλαδή υπάρχουν θα πρέπει δηλαδή από την αρχή να δώσεις παραπάνω deposit, που αυτό νομίζω με προβληματίζει. Και πάμε λοιπόν στην επόμενη φάση, το ενδιάμεσο, που είναι τα hybrid και τα plug-in hybrid, που είναι ένα ενδιάμεσο, έτσι, που λειτουργούν με petrol, αλλά έχει μέχρι 40-50 μίλια αυτονομία να πηγαίνει με ηλεκτρικό. Πρέπει να μπορείς να το φορτίζεις το βράδυ και άμα κινείσαι μες στην πόλη, καίει μόνο το ρεύμα. Αυτά, ποια είναι η γνώμη σου γι' αυτό? Αυτό είναι το sweet spot του αγχώδη Δημήτρη. 100%. Ναι, δεν είναι. 100%. Ναι, είναι, γιατί έχεις τη δυνατότητά σου, γιατί κακά τα ψέματα, τα μίλια που κάνουμε 90%, 80% είναι μέσα στην πόλη. Ακριβώς. Είναι μικρές διαδρομές και θα γυρίσεις στο σπίτι σου. Ναι. Οπότε πραγματικά είναι το sweet spot του αγχώδη Δημήτρη. Θα βάλεις, θα φορτίσεις, θα κάνεις τη βόλτα, θα κάνεις τα ψώνια, θα γυρίσεις πίσω, τελείωσες, μόνο μπαταρία. Όταν θα πας στο ταξίδι σου που εκεί σε πιάνει το άγχος του πού θα κλείσω ξενοδοχείο, πώς θα φορτίσω, πώς θα πρέπει να σταματήσω κτλ., το διαγράφεις, το ξεχνάς ότι υπάρχει αυτό το κομμάτι του αυτοκινήτου και δουλεύεις με το βενζινοκινητήρα. Από απόδοση δεν ξέρω πώς πάνε, δεν ξέρω πώς συγκρίνονται με τα ηλεκτρικά, δεν ξέρω τι γίνεται όταν μπαίνει σε λειτουργία ο ηλεκτροκινητήρας, έχει αυτή την αίσθηση, αυτό το smooth που λέω, ας πούμε, που έχει το ηλεκτρικό. Δεν το ξέρω αυτό το πράγμα, αλλά στα χαρτιά νομίζω ξεκάθαρα ότι είναι αυτό το sweet spot για τον άνθρωπο ο οποίος δυσκολεύεται όχι να κάνει το πλάνο του, μπορείς να κάνεις το πλάνο σου, απλά να μην έχεις πάντα στο πίσω μέρος του μυαλού σου τι θα γίνει. Ναι. Λοιπόν, άκου να δεις τώρα για το ποια είναι τα μειονεκτήματα του plug-in hybrid. Τα μειονεκτήματα είναι ότι είναι λίγο πιο βαρύ το αμάξι, γιατί έχει και το βενζινοκινητήρα και την μπαταρία. Είναι δηλαδή κάνα 400-500 κιλά πιο βαρύ. Αλλά εντάξει, βέβαια έχει πιο πολλά άλογα. Από το ίδιο μοντέλο σε plug-in hybrid με βενζίνη είναι πιο πολλά άλογα. Οπότε έχει μεγαλύτερη απόδοση. Και η τρίτη κατηγορία, Παντελή, είναι η γνωστή σε όλους μας η βενζίνη, που την ξέρουμε και είναι γνωστή σε όλους μας και τώρα με τον πόλεμο έχει γίνει πανάκριβη. Υπάρχουν βέβαια και εκεί τα risk με γιούλες και clean air zones και ας πούμε στην Ευρώπη που ταξιδεύω πρέπει να ελέγξεις αν μπορείς να μπεις σε μια πόλη. Ναι. Έτσι. Γιατί αλλιώς δεν γίνεται. Ας πούμε στο Λονδίνο, αν έχεις παλιού μοντέλου βενζινοκινητήρα, σε πολλά μέρη του Λονδίνου, στο κέντρο δεν μπορείς να μπεις αν έχεις παλιό. Δεν μπορείς να κυκλοφορήσεις, σωστά. Θα έπαιρνες εσύ τώρα ποτέ ξανά? Ξέρω την απάντηση, αλλά το ρωτάω. Θα έπαιρνες ξανά ποτέ βενζίνη? Τώρα... Όχι. Ναι, μάλλον όχι. Μεγάλη κουβέντα να πεις δεν θα έπαιρνα ποτέ. Ναι. Αλλά μάλλον όχι. Ναι. Μάλλον όχι. Νομίζω μπαίνει και αυτό στο ίδιο κομμάτι του mindset, τέλος πάντων, το αυτοκίνητο γίνεται ένα gadget. Ναι. Και εγώ είμαι σάκερ για gadgets γενικά. Οπότε θεωρώ ότι είναι ωραίο να ακολουθήσει την τεχνολογία. Νομίζω ότι η τεχνολογία πλέον πηγαίνει εκεί. Ναι. Και όλο το κομμάτι, όχι μόνο το ηλεκτρικό, νομίζω όλο το κομμάτι και του design. Δηλαδή βλέπεις την Tesla πλέον, έχεις ένα iPad style κονσόλα, έτσι. Ακολούθησαν και όλες οι υπόλοιπες εταιρείες. Πλέον τα εσωτερικά των αυτοκινήτων γίνονται εντελώς σπαρτιάτικα. Φεύγουν τα μηχανικά κουμπιά. Καλό, κακό, θα διαβάσεις 100 διαφορετικές απόψεις. Έτσι, γιατί το air condition δεν έχει μηχανικό κουμπί, γιατί το έτσι, γιατί το αλλιώς. Για μένα είναι ένα θέμα συνήθειας. Είναι σίγουρα, αλλά και αυτό το αυτοκίνητο που οδηγώ έχει ελάχιστα μηχανικά κουμπιά. Ναι, αλλά ρε φίλε, και αυτό τη Tesla που είναι ένα πράγμα, μια οθόνη και τίποτα άλλο, δεν μου αρέσει καθόλου προσωπικά. Εγώ θέλω να έχει τα τζίτζιλι μίτζιλι. Θέλεις να έχει τα. Okay. Εγώ είμαι του minimal. Εμένα μου αρέσει και τίποτα να μην έχει, ναι. Και τιμόνι να μην έχει, μου αρέσει. Πάντως νομίζω ότι κακά τα ψέματα η βενζίνη πεθαίνει. Δηλαδή πλέον, ειδικά αν πάρεις ηλεκτρικό, εντάξει, δεν νομίζω ποτέ να ξαναγυρίσει σε βενζίνη και πλέον, δηλαδή και ειδικά ο καταλήτης είναι και αυτός ο πόλεμος τώρα στο Ιράν. Και το πόσο έχει αυξηθεί ο κόσμος, δηλαδή είχε ανακτήσει με τη βενζίνη και πλέον. Εντάξει, είδες τι έγινε και με το ρεύμα όμως με τον προηγούμενο πόλεμο. Έτσι, δηλαδή και στις δύο περιπτώσεις είσαι δέσμιος ως ένα σημείο. Και ίσως και η φάση του plug-in hybrid να έχει και αυτό το πλεονέκτημα, ότι δεν είσαι δέσμιος μιας πηγής ενέργειας ως ένα σημείο τέλος πάντων και μπορείς να εξαρτηθείς από δύο. Ενώ το αμιγώς ηλεκτρικό ή αμιγώς βενζίνη πετρέλαιο είσαι 100% δόσμιος σε μια πηγή ενέργειας. Και σου τι γίνεται στον κόσμο γύρω από αυτό. Charger έχεις σπίτι, είχες ή το σπίτι σου ήταν καινούριο όταν το πήρες? Είχε όταν το πήρες ή έβαλες εσύ? Όχι, δεν είχε, έβαλα εγώ. Έβαλες? Έβαλα εγώ. Μάλιστα. Ναι. Εντάξει, ήταν περίπλοκο να το κάνεις. Πολύ απλή διαδικασία.
συνήθως funded και από την εταιρεία που αγοράζει το ηλεκτρικό αυτοκίνητο. Η Tesla δηλαδή σου βάζει το φορτιστή σου, η BMW σου βάζει το φορτιστή σου κτλ. Όχι, πολύ απλή διαδικασία. Μια σύνδεση στην κεντρική μονάδα, στον πίνακα που λέμε, ένα καλώδιο να βγει έξω. Προφανώς πρέπει να έχεις ένα χώρο που παρκάρεις το αυτοκίνητό σου και να μπορείς να βάλεις την πρίζα σου. Έτσι, είτε αυτό είναι driveway είτε είναι garage. Η πολυπλοκότητα υπάρχει όταν δεν έχεις αυτό το χώρο και είσαι σε πιλωτή ή είσαι στο δρόμο και δεν συμμαζεύεται. Εγώ αυτό σκέφτομαι για την Ελλάδα και τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα. Δηλαδή, όπου όλοι μένουν σε πολυκατοικίες. Πώς θα γίνει αυτό το πράγμα? Εκεί δυσκολεύει. Πώς θα γίνει η συνεννόηση? Και πολυκατοικίες που οι μισές είναι εργολαβικές, έτσι. Τις οποίες τις μισές τις έχουν δώσει αντιπαροχή και ο εργολάβος έχει κρατήσει, έχει πουλήσει τα διαμερίσματά του και αυτός που είχε το οικόπεδο έχει κρατήσει 2-3 ή συγγενείς ή ό,τι είναι. Μπλέξιμο. Και πόσες να χωρέσεις. Και πόσες μπρίζες να χωρέσεις, ναι. Και αυτό στον τρίτο που δεν θέλει να βάζει. Και μιλάμε, το σκέφτομαι και το κεφαλιάζω. Δύσκολο. Λοιπόν, και πες ότι αποφασίσαμε ότι θα πάρουμε και τώρα πώς θα το πληρώσουμε. Υπάρχουν τώρα, δεν ξέρω, αυτό στην Ελλάδα το PCP, δεν ξέρω, δεν νομίζω ότι υπάρχει, αλλά είναι ένα πλάνο που υπάρχει εδώ στην Αγγλία. Εντάξει, φυσικά, ας πούμε τις επιλογές που έχεις, είναι η πρώτη επιλογή cash, γεια σας ήρθα, πόσο κάνει, 50.000, πάρτε τα. Εντάξει, προφανώς... και με σχετικό negotiation power στο cash, έτσι. Ναι, με negotiation, αλλά εντάξει, επειδή νομίζω ότι δεν υπάρχουν πολλοί κόσμος που έχει 5.000 ή 40 ή 30 cash, παίρνεις ένα δάνειο την τράπεζα. Ναι. Τη στιγμή που γράφουμε τώρα αυτό πέρα, αυτό το δάνειο στην τράπεζα στην Αγγλία είναι 5,9 το επιτόκιο για car loan. Εντάξει, δεν είναι και πολύ, δεν είναι και λίγο, αλλά αυτή είναι η επιλογή σου. Οπότε λες πόσο θα δώσεις deposit και πόσο θα πάρεις δάνειο και να προγραμματίζεις. Η άλλη επιλογή είναι κλασικά η leasing, έτσι, που πλέον και ειδικά στην Αγγλία για ηλεκτρικά αυτοκίνητα, αμιγώς ηλεκτρικά, τουλάχιστον η δικιά μου εταιρεία, αλλά έχω ακούσει και από άλλες, δίνουν φοβερές προσφορές που μπορείς να πάρεις με αφορολόγητα, δηλαδή να πληρώνεις μέσα από το μισθό σου να ξοδεύεται η δόση. Και είναι και αφορολόγητο αυτό, οπότε γλιτώνεις ένα 40%-30% του φόρου που θα πλήρωνες στο μισθό σου κατά κράτηση, το πληρώνεις και πηγαίνει αυτούσιος στην δόση του leasing. Το επενδύεις στο αυτοκίνητο ουσιαστικά. Ναι, και συμφέρει άπειρα, δηλαδή γλιτώνεις 30-40% του κόστους αν το σκεφτείς. Αλλά είναι leasing, έτσι, δηλαδή είναι ένα αυτοκίνητο που δεν σου ανήκει, που πρέπει μετά από να το δώσεις πίσω ή που πρέπει, ας πούμε, αν θες να πας ένα ταξίδι να συνοηθείς με την εταιρεία, έχει διάφορα τέτοια, έτσι. Και μετά είναι νομίζω, δεν ξέρω αν έχει άλλο εκτός από το PCP, έχει άλλο. Έχει το rental. Ναι, έχει το rental, το οποίο rental είναι και αυτό, είναι μακροχρόνιο, δηλαδή δίνεις μία προκαταβολή, δίνεις μία δόση το μήνα και μετά από όταν τελειώσει το rental στο συμβόλαιο δίνεις το αυτοκίνητο πίσω, τους κάνεις μια χειραψία και τους χαιρετάς. Και δεν σου μένει τίποτα. Και τι είναι το PCP, ρε Παντελή, γιατί θα σε ξαναρωτήσω, off the record μου τα έχεις μάθει εσύ 100 φορές, θα έχω ρωτήσει. Τι είναι το PCP? Αλλά πες τα άλλη μία φορά αν δεν βαριέσαι. Καταρχάς το PCP είναι abbreviation, είναι Personal Contract Purchase. Μάλιστα. Οπότε ουσιαστικά είναι αγορά αυτοκινήτου, αλλά είναι αγορά αυτοκινήτου με ένα πλάνο, στο οποίο πλάνο δίνεις μία προκαταβολή, μπαίνεις μετά σε ένα δάνειο, συνήθως μικρή προκαταβολή, συνήθως προκαταβολή της τάξης του 10% της αξίας του αυτοκινήτου. Εντάξει. Μετά μπαίνει σε ένα δάνειο για ένα ποσό κοντά στο 50-60% της αξίας του αυτοκινήτου και μετά μένει ένα 40%, 30-40% ανάλογα με την εταιρεία, το οποίο είναι το λεγόμενο balloon payment, το οποίο έρχεται στο τέλος των 36-48 μηνών που έχεις μπει στο δάνειο, σε αυτές τις δόσεις. Και εκεί έχεις τη δυνατότητα είτε να δώσεις αυτό το ποσό και να κρατήσεις το αυτοκίνητο και να μείνει δικό σου, είτε να μην το δώσεις αυτό το ποσό και να δώσεις το αυτοκίνητο πίσω και να φύγεις. Αλλά λοιπόν, τι γίνεται συνήθως? Συνήθως η αξία του αυτοκινήτου σου κατά τη διάρκεια πληρωμής του δανείου σου είναι μεγαλύτερη από αυτά που χρωστάσεις στο τέλος. Οπότε μπορείς να πας εσύ στην εταιρεία από την οποία έχεις αγοράσει το αυτοκίνητο και να τους πεις ότι εγώ σας χρωστάω, θα πω τελείως τυχαία νούμερα, σας χρωστάω 20.000. Ναι. Το αυτοκίνητό μου αυτή τη στιγμή κοστίζει 30.000 στην αγορά μεταχειρισμένων. Ναι. Οπότε μου το παίρνετε το αυτοκίνητο, μου δίνετε 10.000 equity, δεν τα παίρνεις στο χέρι αυτά τα λεφτά, αλλά τα χρησιμοποιείς σαν προκαταβολή για να πας στο επόμενο σου αυτοκίνητο. Σε ένα καινούργιο μοντέλο. Λοιπόν, σε ένα καινούργιο μοντέλο, ναι. Εγώ είναι η τρίτη φορά 3 φορές το έχω κάνει αυτό.
και έχει δουλέψει πολύ καλά. Εννοείται ότι σε βάθος χρόνου, για να μην νομίζει ο κόσμος ότι έτσι κερδίζεις λεφτά, εννοείται ότι αν είσαι του mindset ότι εγώ θα κρατήσω το αυτοκίνητό μου 15 χρόνια, στο τέλος χάνεις με αυτή τη διαδικασία. Έτσι, σε καμία περίπτωση δεν κερδίζεις με αυτή τη διαδικασία. Κερδίζεις όμως την περίπτωση που έχεις το mindset του τύπου ότι εγώ θα αλλάζω το αυτοκίνητό μου κάθε 3, 4, 5 χρόνια. Σε αυτή την περίπτωση νομίζω ότι το PCP είναι μια πολύ καλή περίπτωση. Παρ' όλα αυτά, είναι πάρα πολύ συνδεδεμένο με την αγορά μεταχειρισμένων. Ναι. Δηλαδή, αν πέσει η αγορά μεταχειρισμένων, τότε δυστυχώς την πάτησες. Ναι. Δεν αλλάζει αυτό που πρέπει εσύ να πληρώσεις πίσω το balloon payment. Απλώς χάνει equity το αυτοκίνητο σου. Απλώς δεν θα μπορέσεις εσύ να χρησιμοποιήσεις το equity για να πας σε ένα καινούργιο αυτοκίνητο. Στην τελική δηλαδή θα μείνεις με το μοναδικό σου option να το δώσεις πίσω, που δεν θα το έκανες φαντάζομαι, γιατί θα χάσεις ό,τι έχεις πληρώσει τους προηγούμενους 48 μήνες, ή να πληρώσεις το balloon payment και να κρατήσεις το αυτοκίνητο και μετά αργότερα να το πουλήσεις σε μια μετέπειτα φάση στην οποία θα έχει η αγορά μεταχειρισμένων, θα έχει ανακάμψει για παράδειγμα. Μάλιστα. Μικρό ρίσκο, θεωρώ εγώ. Να κάνουμε και ένα disclaimer εδώ βέβαια, ότι δεν είμαστε οικονομικοί αναλυτές και τέτοια, δεν δίνουμε συμβουλές, ο καθένας κάνει ό,τι θέλει. Απλώς να πω για το PCP ένα παράδειγμα, π.χ. ότι το αμάξι κάνει 5.000, δίνεις, ξέρω εγώ, 10.000 deposit, σου λένε αυτοί για 48 μήνες θα πληρώνεις μια δόση π.χ. 200 λίρες το μήνα, που είναι πολύ λίγο έτσι σε σχέση με αν έπαιρνες bank loan, τράπεζα από δάνειο. Και στο τέλος το αμάξι σου λένε αυτοί ότι το αμάξι σου στο τέλος της τετραετίας αξίζει, εμείς λέμε, 25.000. Τόσο μας χρωστάς. Αυτό είναι το balloon payment πρέπει να κάνεις. Και μετά είναι αυτές οι επιλογές. Η πρώτη επιλογή που το δίνεις πίσω, που εντάξει μάλλον δεν θα σε συμφέρει. Η δεύτερη επιλογή το αποπληρώνεις, βρίσκεις τρόπο, παίρνεις δάνειο οτιδήποτε και το αποπληρώνεις. Και η τρίτη είναι αυτό που λες που ήδη στο λένε. Δηλαδή στο λένε οι εταιρείες ότι στα 3-4 χρόνια θα σου πούμε εμείς το αμάξι σου κάνει τόσο, αλλά να πάρεις το καινούριο. Που ουσιαστικά μετατρέπεται σε ένα τύπου subscription model. Έτσι. Κάνεις μια συνδρομή για το αυτοκίνητο. Αυτό δεν κάνεις. Εντάξει, τώρα το λες subscription. Ναι. Ναι, ουσιαστικά το αυτοκίνητο γίνεται ένα είδος αναλώσιμο. Ναι. Και πρέπει εσύ να ζήσεις με την. Να παραδεχτείς με την παραδοχή ότι εγώ θα πληρώνω για το αυτοκίνητό μου μια μηνιαία δόση συνέχεια. Αυτό. Το θετικό, το αντάλλαγμα αυτής της παραδοχής είναι ότι εγώ θα έχω καινούργιο αυτοκίνητο κάθε 3-4 χρόνια. Ναι. Κάτι κερδίζεις, κάτι χάνεις. Εννοείται. Άμα θες να μπεις σε αυτή τη λογική, νομίζω το PCP συμφέρει. Βέβαια, να πούμε και σε αυτό το σημείο ότι άμα συγκρίνεις το αν πάρεις δάνειο τραπεζικό με το PCP, είναι πιο φτηνό το να πάρεις τραπεζικό δάνειο μακροπρόθεσμα. Σωστά. Έτσι. Σωστά. Όσο και αν σου δίνει επιτόκιο η αντιπροσωπεία. Απλώς με το δάνειο το τραπεζικό πληρώνεις λιγότερα στο τέλος συνολικά. Με το PCP δίνεις λιγότερη δόση, έχεις καλύτερο cash flow σαν άνθρωπος, σαν οικογένεια. Ναι, και ο λόγος είναι ότι ουσιαστικά επειδή υπάρχει αυτό το balloon payment στο τέλος, το δάνειό σου είναι μικρότερο. Μάλιστα. Δηλαδή ο τόκος που θα πληρώσει στο τέλος του PCP είναι μικρότερος από ό,τι θα πλήρωνες ένα δάνειο τράπεζας που θα έπαιρνες όλη την υπόλοιπη αξία του αυτοκινήτου μείον την προκαταβόλη που πλήρωσες. Σωστά. Μάλιστα. Και βέβαια πρέπει να δεις όταν συγκρίνεις για αυτοκίνητο και την ασφάλεια και τέτοια. Εντάξει, με ηλεκτρικό νομίζω είναι λιγότερη ασφάλεια ή μεγαλύτερη από ότι με βενζίνη. Πάνω κάτω ίδια νομίζω. Κοίταξε, στην Αγγλία η ασφάλεια είναι χρηματιστήριο. Δεν είναι εύκολο να συγκρίνεις. Δηλαδή τον πρώτο χρόνο σου στέλνουν 700 λίρες, μετά στο κατεβάζουν 300 λίρες και μετά σου ξαναστέλνουν 600 λίρες. Και λες τι ακριβώς άλλαξε. Είναι εντελώς χρηματιστήριο. Οπότε είναι πολύ δύσκολο να μπει στη διαδικασία να συγκρίνεις ηλεκτρικό βενζίνη. Εγώ από το πέρασμα στη βενζίνη στο ηλεκτρικό πληρώνω πάνω κάτω τα ίδια στην ασφάλεια. Μάλιστα. Βέβαια τα ηλεκτρικά έχουν τώρα. Παλιά δεν πλήρωνες καθόλου road tax, αλλά πλέον θα πληρώνεις και νομίζω θα. Τώρα βάζουν παραπάνω. Έτσι, θα πληρώνεις. Και επίσης από το 28 λένε θα βάλει η Βρετανική κυβέρνηση ένα επιπλέον. Το ξέρεις αυτό? Ένα επιπλέον φόρο. Θα πληρώνεις 1, κάτι πι για κάθε mile που κάνεις με ηλεκτρικό αυτοκίνητο. Ωραία. Τέλεια, όμως. Έλατε και για τα plug-in hybrid. Δηλαδή είναι η κλασική τέτοια των κυβερνήσεων. Βάζουμε τον κόσμο να αγοράσει Ακριβώς. κάτι. Δίνουμε όλα τα incentives για να αγοράσει ο άλλος κάτι και όταν πλέον ο κόσμος τα αγοράσει το φορολογούμε. Ναι, θα υπάρχει ένα νέο επιπλέον. Το οποίο δεν βγαίνει πολύ, αλλά είναι ένα πι στο μίλι. Εντάξει, όσο και να είναι. Να πούμε επίσης για το PCP ότι άμα τελικά στο τέλος
του term το δώσεις πίσω το αμάξι, θα πρέπει να υπάρχει και ένα κάθε έτος πόσα miles κάνεις. Υπάρχει ένα όριο μίλιον. Δηλαδή, εγώ λες στην αρχή της συμφωνίας ότι το όριό μου θέλω να είναι 5, 6, 10, 15, όσο θες εσύ. Πρέπει να είναι ρεαλιστικό αυτό. Ναι, πρέπει να είναι ρεαλιστικό. Και αν κάνεις πάνω από αυτά τα μίλια, ας πούμε, λες ότι εγώ τον χρόνο κάνω 10.000 μίλια. Αν στα 4 χρόνια κάνεις πάνω από 40.000 μίλια, αθροιστικά πάει αυτό, πληρώνεις ένα κάτι. Πληρώνεις ένα ποσό επί του μιλίου. Αλλά μόνο αν το δώσεις πίσω το αυτοκίνητο. Σωστά. Αν δεν το που έχει νόημα αυτό, ναι. Που έχει νόημα αυτό, γιατί το balloon payment που σου βάλουν στο τέλος ουσιαστικά τι είναι? Είναι η εγγυημένη αξία του αυτοκινήτου σου στη φάση που το δίνεις πίσω. Οπότε για να είναι εγγυημένη αυτή η αξία πρέπει να είναι συνδεδεμένη με τα μίλια που έχει το αυτοκίνητο γράψει πάνω του. Αν τα ξεπεράσει αυτά τα μίλια, λογικό είναι ότι θα είναι μικρότερη η αξία του αυτοκίνητου. Και να πούμε τώρα που μιλάμε για κόστος και για λεφτά, γενικά, σαν ας πούμε για την κλασική σύγκριση Ελλάδα-Αγγλία, πόσο τελικά κοστίζει ένα αυτοκίνητο, αν τα βάλεις όλα κάτω και να το αγοράσεις, και η βενζίνη και τα road tax, όλα αυτά. Πιστεύω, γνώμη μου, το απαντήσω εγώ πρώτο στο ερώτημα που θέτω, ότι είναι σημαντικά πιο φθηνά εδώ στη Βρετανία το συνολικό κόστος το να έχεις ένα αυτοκίνητο. Ποια είναι η εντύπωση δική σου? Έτσι είναι. Και στις τιμές των αυτοκινήτων, νομίζω, εξ αρχής δηλαδή στο tag price υπάρχει διαφορά προς τα κάτω εδώ πέρα. Και μετά στη διαδικασία, τι να συζητήσουμε τώρα για βενζίνη, η οποία οι τιμές ήταν 1,25 λίρες εδώ με 1,80 στην Ελλάδα σε ευρώ, και άμα βάλεις και την αγοραστική δύναμη της Ελλάδας με την αγοραστική δύναμη του UK, τα πράγματα πλέον είναι τελείως, υπάρχει πολύ μεγάλη απόσταση. Οπότε μπορεί σε απόλυτα νούμερα η διαφορά να μην είναι τόσο μεγάλη, όταν όμως αυτά τα απόλυτα νούμερα συγκριθούν με την αγοραστική δύναμη, τότε νομίζω έχεις δίκιο, η διαφορά γίνεται πολύ μεγάλη. Είναι. Βέβαια και στην Αγγλία να πούμε ότι υπάρχει και η άλλη μόδα, στο πούμε, εισαγωγικά μόδα, ότι με το μεταχειρισμένο. Δηλαδή εδώ πέρα λέμε ότι οδηγάνε και παίρνουν καινούργια αμάξια συχνά. Καινούργια, όχι με την έννοια του καινούργιου μοντέλου, αλλά αλλάζουν τα αυτοκίνητα πολύ γρήγορα, γιατί παίρνουν κινείται πολύ η αγορά του μεταχειρισμένου εδώ πέρα. Και δηλαδή είναι φοβερό αυτό το πράγμα. Το πόσο. Δηλαδή λες σε Βρετανούς φίλους σου θα πάρω αμάξι, σου λένε είσαι χαζός, θα αγοράσεις καινούργιο αυτοκίνητο. Ναι. Όλοι με μεταχειρισμένα. Δηλαδή φοβερό. Ναι, αλλά σκέψου πώς γίνεται ο κύκλος. Έτσι. Το PCP ουσιαστικά τροφοδοτεί την αγορά μεταχειρισμένων. Ναι, αυτό είναι αλήθεια. Δηλαδή αυτός που μπαίνει σε PCP και σε 3 χρόνια θα δώσει πίσω το αυτοκίνητό του, αυτό το αυτοκίνητο θα βγει τριώνεται ένα αυτοκίνητο με 30.000 μίλια πάνω του, καινούριο ουσιαστικά, θα βγει στην αγορά μεταχειρισμένων. Σε τιμή 40%, 50% κάτω από την τιμή ενός καινούριου. Πώς να μην δουλέψει λοιπόν η αγορά μεταχειρισμένη όταν έχει τόσο καλά αυτοκίνητα, τόσο καινούργια αυτοκίνητα σε τόσο ανταγωνιστικές τιμές? Θέλω να σου κάνω μια ερώτηση. Για πες. Για ιστορίες στον δρόμο. Λοιπόν, σε έχουν βρήσει στην Αγγλία? Σε οδήγηση? Ναι, με έχουν βρήσει. Σε έχουν βρήσει. Όχι όσο πολλές φορές στην Ελλάδα. Όχι, έτσι. Μετρημένες στα δάχτυλα. Μετρημένες στα δάχτυλα. Δεν νομίζω ότι έχω γίνει καλύτερος οδηγός. Νομίζω ότι γενικά η παιδεία είναι διαφορετική εδώ. Σε καμία περίπτωση. Ναι, είναι διαφορετική παιδεία. Είναι διαφορετική παιδεία. Αλλά με έχουν βρήσει. Ναι. Τώρα το τι με λέγαν δεν θυμάμαι. Αλλά έχω βρήσει και εγώ, πίστεψε. Σε βρήσαν γιατί το έπαιξες Έλληνα στην οδήγηση με το DNA του Έλληνα, ή έκανες πραγματικά χαζομάρα στον δρόμο σε εκείνη τη φάση? Ειλικρινά θα σου πω, οδηγώ πολλές φορές σαν Έλληνας. Δηλαδή κάνω. Ναι. Οι Άγγλοι, να πούμε εδώ πέρα στο σημείο, είναι πάρα πολύ καλοί οδηγοί. Για μένα, από τις καλύτερες που έχω δει στην Ευρώπη. Δεν έχω πάει σε όλο τον κόσμο. Αλλά σε όλη την Ευρώπη που έχω οδηγήσει. Καλή, είναι προσεκτική οδηγή. Ας το πούμε, όχι καλή οδηγή. Είναι προσεκτική. Συνετή. Τηρούν τους κανόνες με ευλάβεια. Έτσι. Και δηλαδή φαίνεται αυτό. Φαίνεται. Δηλαδή, εγώ που οδηγώ σαν Έλληνας. Και φαίνεται και το εκμεταλλεύομαι. Δηλαδή θα δεις ότι όλοι έχει 2 λωρίδες η αριστερή, θα πάνε αριστερά και βλέπεις ότι δεξιά και από τη δεξιά λωρίδα μπορείς να στρίψεις αριστερά, αλλά επειδή είναι Άγγλοι δεν πάει κανείς. Εγώ θα πάω. Έτσι. Θα πω τι μαλάκες αυτό. Εννοείται. Έχουμε ένα δρόμο εδώ πιο πάνω σε roundabout που είναι αυτή η ιστορία, 2 λωρίδες, οι οποίες αφού βγεις από το roundabout γίνονται 1 λωρίδα. Λοιπόν, το 95% στείνονται στην αριστερή λωρίδα έτσι ώστε να μην χρειαστεί να μπουν μέσα μετά. Και εσύ είσαι τώρα 8 η ώρα το πρωί, πας το παιδί στο σχολείο
και θα κάτσεις να περιμένεις εκείνη την ώρα, ρε Δημήτρη. Μα δεν είναι παράνομο. Όχι, θα βγεις δεξιά. Μα δεν είναι καν παράνομο. Ναι, δεν είναι καν παράνομο. Που και λίγο να είναι θα το κάνεις ως Έλληνας, αλλά αυτό το συγκεκριμένο δεν είναι καν παράνομο. Ναι. Αυτό. Υπάρχει δηλαδή μια εκμετάλλευση των Ελλήνων, ας πούμε, και των άλλων εθνικότητων ως οδηγός, ως τυπικούς Άγγλους. Και φυσικά που είπες βρίζουν, εγώ βρίζω πολύ. Εγώ επειδή και στην Ελλάδα έβριζα και εδώ βρίζω και βρίζω στα ελληνικά, έτσι. Δηλαδή ρίχνω καμιά μούτζα, γάμο στα βρύδια στα ελληνικά. Εννοείται. Μου λέει η γυναίκα μου, αφού δεν σε καταλαβαίνω, τι βρίζω. Είναι για μένα, λέω. Ναι, αλλά εσύ δεν νιώθεις ότι το έβγαλες από πάνω σου. Εγώ βρίζω για μένα, δεν βρίζω για αυτόν. Ναι. Δεν χρειάζεται να καταλάβει. Και το άλλο που μου έχει κάνει εντύπωση στην Αγγλία είναι ότι δεν υπάρχει πουθενά τροχέα. Δεν ξέρω, δεν έχω δει αστυνομικό στον δρόμο, δεν έχω δει τροχέα, δεν έχω δει αλκοτέστ. Ποτέ. Εσύ έχεις δει ποτέ? Τροχέα ναι, αλκοτέστ όχι, δεν έχω δει. Τροχέα όμως έχω δει, ναι. Ναι, τροχέα εντάξει, άντε να μην υπερβάλλω, έχω δει και εγώ, αλλά όχι να σταματάνε. Όχι όμως τα μπλόκα της Ελλάδας με τον πιστόλι, ξέρω εγώ, το κλασικό μπλόκο της τροχέας. Αλλά ναι, θα δεις τροχέα στον δρόμο, σε motorways ειδικά, θα δεις τροχέα. Και μπορεί να είναι και με το πιστόλι. Δεν έχω δει. Ναι, αλκοτέστ δεν έχω δει. Τροχονόμο έχεις δει ποτέ? Όχι. Ποτέ ρε παιδί. Με άσπρο γαντάκι, ξέρω εγώ, και τέτοιο. Όχι. Δεν πάει να έχει κίνηση. Όλοι κολλημένοι 48 ώρες στο ίδιο διασταύρωση, δεν θα έρθει τροχονόμος. Ναι, όχι. Βέβαια, εντάξει, δεν νομίζω καν ότι υπάρχει έννοια τροχονόμου εδώ πέρα. Ναι. Να βγω δηλαδή να στηθώ σε μια διασταύρωση και να κατευθύνω τον κόσμο. Σε έχουν σταματήσει ποτέ, έτσι? Αυτοί, γιατί εδώ πέρα κυκλοφορούν πολύ με κανονικά αυτοκίνητα. Εμένα, φίλε, τα πρώτα 2 χρόνια, νομίζω, στο δεύτερο χρόνο που ήμουν εδώ πέρα, ήμουνα στο αυτοκίνητο, χαλαρός με το κινητό. Έτσι. Σταματάει το μπροστινό αυτοκίνητο, με ακινητοποιεί. Και βγαίνει ο τύπος με πολιτικά. Λέει τι έγινε και μου δείχνει το σήμα, λέει είσαι ηλίθιο, άρχισε να με βρίζει. Είσαι ηλίθιος, τι κάνεις, γιατί είσαι έτσι, δεν σκέφτεσαι την ασφάλεια. Και ήμουνα σταματημένος με κινητό, έτσι. Εντάξει, λέω συγγνώμη, τι να πω κι εγώ, χαίστηκα πάνω μου. Ναι, τι να πεις. Συγγνώμη, εντάξει. Κλήσεις, έχεις φάει καμία κλήση? Πόντους, τίποτα τέτοια? Έχω φάει κλήση για λεωφοριόδρομο. Α, ναι. Ναι, πόντους όχι. Πόντους όχι. Λεωφοριόδρομο τον οποίο τον πέρασα και 2 φορές. Δηλαδή ήθελα να είμαι σίγουρος ότι έχω κάνει την παράβαση και στον ίδιο κύκλο που έχω κάνει τον έχω περάσει 2 φορές τον λεωφοριόδρομο αυτόν. Να πούμε εδώ στην Αγγλία έχει άπειρες κάμερες παντού. Οπότε αν την κάνεις την παράβαση, την πάτησες, ρε παιδί μου, τέλος. Δεν υπάρχει. Ναι, είναι γράμμα στο σπίτι, δεν υπάρχει καν η ιστορία, δεν το έκανα. Φωτογραφία κανονικά, την πινακίδα και ναι. Εμένα με έχει γράψει η ίδια κάμερα 2 φορές, ήταν 30 το όριο, πήγαινα 30 μίλια την ώρα, πήγαινα πάνω από 32 φορές και η ίδια κάμερα, 2 φορές με έγραψε η ίδια κάμερα. Την πρώτη φορά, στο ίδιο σημείο. Ναι, την πρώτη φορά μπορούσα να πάω για μάθημα. Και έκανα μάθημα σε ένα ξενοδοχείο, πήγαινες με διάφορους άλλους παραβάτες και έκανες μάθημα. Και γλίτωνες πόντους, ήταν 2-3 ώρες. Ναι, αλλά ήταν ωραίο μάθημα. Δηλαδή ήταν επειδή για τα πρώτα χρόνια που οδηγούσα Αγγλία, δηλαδή έμαθα πολλά για το πώς. Ήταν ωραίο. Αλλά ναι, γενικά έχω φάει αρκετές κλήσεις, θα έλεγα, στην Αγγλία. Πόντους είχα, 3 είχα πάρει. Ξεγράφτηκαν τώρα. Αλλά ναι, ήταν ενδιαφέρον. Δηλαδή, θυμάμαι και την πρώτη φορά που οδήγησα Αγγλία, όταν νίκιασα ένα αυτοκίνητο, τις πρώτες εβδομάδες που είχα έρθει. Δεν μπορούσα με τίποτα στα πρώτα 10-20 λεπτά να συνηθίσω ότι ο λευγές ταχυτήτων είναι από την άλλη μεριά. Το συζητάμε. Το αμάξι πάντα. Πώς να πλασαριστείς στη λωρίδα. Ναι, ρε φίλε. Που πάντα το κολούσα αριστερά. Έτσι. Χτυπούσα τα πεζουλάκια. Εντάξει, αυτό τραγικό. Αλλά εντάξει, τελικά δεν είναι τίποτα. Δηλαδή, εντάξει, νομίζω. Το συνηθίζεις και μετά μπαίνεις και στο mode το ελληνικό το αγγλικό. Όταν είχαμε έρθει εμείς, είχε πάρει η γυναίκα μου εταιρικό αυτοκίνητο και για κάποιο λόγο της δίνουν κάμπριο. Και λέω όχι ρε φίλε, έχω τη δυνατότητα να οδηγήσω κάμπριο. Και αντί να σκέφτομαι πόσο ωραία είναι να οδηγάς κάμπριο, πρέπει να σκέφτομαι μην τρακάρω στην Αγγλία μετά από 20 χρόνια που οδηγός. Άστα να πάνε. Ναι. Και το καλό βέβαια ότι εγώ φοβόμουν επίσης μετά από την οδήγηση στην Αγγλία τόσα χρόνια, φοβόμουν να πάω με το δικό μου αυτοκίνητο στην Ευρώπη. Δηλαδή ξέρεις που είναι ο άλλος συνδυασμός, το άλλο λάθος τιμόνι, αλλά σε ένα άλλο δρόμο. Και πίστεψέ με, και το λέω σε όλους όσους μας βλέπουν και φοβούνται, δεν είναι τίποτα. Νομίζω ότι είναι πιο απλό και από τους δύο συνδυασμούς. Και να οδηγείς Ελλάδα και να οδηγείς Αγγλία. Όταν οδηγείς με το αυτοκίνητό σου, που είναι αυτοκίνητό σου και το ξέρεις, οδηγείς στην Ευρώπη,
που και οι δρόμοι είναι οι ευρωπαϊκοί που τους ξέρεις από μικρός, ο συνδυασμός αυτών των δύο λειτουργεί θετικά. Δηλαδή, πραγματικά μου φαίνεται γελίο να οδηγώ στην Ευρώπη. Σε σχέση με το να νοικιάσει ένα αυτοκίνητο το οποίο δεν το γνωρίζεις και να οδηγάς. Ναι, εννοείται. Είναι το δικό σου. Έχεις οδηγήσει στην Ευρώπη, δεν έχεις οδηγήσει? Έχω οδηγήσει, ναι, έχω οδηγήσει. Έχω κάνει ταξίδι στην Ευρώπη. Ναι, συμφωνείς με αυτό που λέω δηλαδή? Ναι, 100%. Απλώς εντάξει, στην Ευρώπη πρέπει να έχει συνοδηγό για να πατάει το πάρκινγκ ή ξέρεις αυτό. Σωστά. Ή στα διόδια και τέτοια. Μάλιστα, ωραία. Χαίρομαι. Βέβαια η συζήτηση αυτοκίνητο έχει τεράστιο βάθος και νομίζω μπορεί να την ξαναπιάσουμε. Πολύ. Γιατί είναι και για το πώς βλέπει ο Έλληνας το αυτοκίνητο, πώς το βλέπουν στη Βρετανία. Αλλά εντάξει, θα το συζητήσουμε μια άλλη φορά αυτό. Όταν αποφασίσεις και πάρεις λοιπόν αυτοκίνητο και έρθει το αυτοκίνητό σου, τότε θα κάνουμε ένα άλλο επεισόδιο για το αυτοκίνητο που ήρθε. Έγινε. Και εκεί μπορεί να βάλουμε αυτή τη θεματολογία. Ναι, ωραία. Έκλεισε. Σε ευχαριστώ, Παντελή, για τον χρόνο σου. Να είσαι καλά. Και τα λέμε την επόμενη φορά. Τα λέμε την επόμενη φορά.